Αλλά πριν κλείσουμε τη συνεδρίαση, να καλωσορίσουμε εδώ τους φίλους παραγωγούς της περιοχής μας και τον σύλλογο τον Αγροτικό Σύλλογο και την Ομοσπονδία βεβαίως, που από ό,τι έχω ενημερωθεί έρχονται για ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα που αφορά την περιοχή μας, πραγματικά σημαντικό, που τίνει να γίνει κάθε μέρα και χειρότερο. Κύριε Δήμαρχε, παρακαλώ, έχει το λόγο. Για να έχουμε σε ισχύ και ό,τι πούμε εδώ να είναι στα πλαίσια ενός Δημοτικού Συμβουλίου, θα είναι το τελευταίο θέμα. Να καλωσορίσω και εγώ τους φίλους εδώ, τα μέλη του Αγροτοκτηνοτροφικού Συλλόγου Μεσίνης και τον Πρόεδρο που μας ενημέρωσε ότι γύρω στις 6.30 θα έρθετε εδώ για να τοποθετηθείτε σε ένα πρόβλημα κοινό για όλους μας. Και με ψυχραιμία θα πρέπει να δούμε την κατάσταση, πώς έχει διαμορφωθεί και τι, κατά τη γνώμη μας, ο καθένας πρέπει να κάνουμε. Πραγματικά, ξέρετε ότι πριν ένα μήνα, πριν τρία συμβούλια, είχα τοποθετηθεί, είχα κάνει μάλιστα και ενέργειες, αφού στα πρώτα συμπτώματα, στις πρώτες ενδείξεις ότι κάτι δεν πάει καλά με τον καρπό. Μια ζημιά η οποία είχε διαφοροποιήσει από περιοχή σε περιοχή, ανάλογα βέβαια όπως έχω πει με κάποια χαρακτηριστικά, αν έχουν προσανατολισμό προς την Ανατολή, αν είναι υψώματα, αν τα εδάφη είναι ελαφρά, δεν κρατούν υγρασία. Παρατηρήθηκαν φαινόμενα και μικροκαρπίας που υφίστανται, αλλά παρατηρείται και το φαινόμενο της πλήρους αφυδάτωσης του ελαιοκάρπου, που και αυτό είναι μια ζημιά, μια αναστρέψιμη. Αυτά είχαν καταγραφεί σε μερικές τοπικές κοινότητες πριν ένα μήνα περίπου. Τότε είχα καλέσει την αρμόδια υπηρεσία του ΕΛΓΑ. Μάλιστα, είχε έρθει και ο προϊστάμενος του υποκαταστήματος της περιφέρειάς μας μαζί με το προσωπικό, όπου είχαν κάνει επισκέψεις σε τρεις-τέσσερις δημοτικές κοινότητες, παρουσία των Προέδρων. Και πραγματικά είχαν δει, να πω στην καλοκαιρό, είχε μια ζημιά τότε, φαινόταν μια αναστρέψιμη. Άρα, υπάρχει ένα πραγματικό, αντικειμενικά υπάρχει ένα πρόβλημα, ένα πραγματικό γεγονός. Έχει πάθει και συνεχίζεται ζημιά στον ελαιόκαρπο από την παρατεταμένη ανομβρία, από τις υψηλές θερμοκρασίες διαρκείας του καλοκαιριού, από την έλλειψη βροχοπτώσεων κατά την περίοδο του χειμώνα και της άνοιξης. Όλα αυτά έχουν συντελέσει ώστε η παραγωγή να έχει πρόβλημα αυτή τη στιγμή και κάποιοι παραγωγοί, κάποιοι άνθρωποι του Μόχθου να αντιμετωπίζουν πραγματικό πρόβλημα, γιατί ξέρετε η ελιά είναι μόνο καλλιέργεια και αν υποστεί η ζημιά υπάρχει μεγάλο πρόβλημα οικονομικό βέβαια. Μια μεγάλη ζημιά στην περιοχή μας θα είχε και περαιτέρω προβλήματα, κοινωνικά προβλήματα, πέρα από το οικονομικό, γιατί η οικονομία μας βασίζεται στον αγροτικό τομέα και πολύ περισσότερο στην ελαιοπαραγωγή. Όμως θα ήθελα να πω το εξής, πριν προχωρήσουμε να πάρετε το λόγο, να τοποθετηθείτε και άμα θέλετε να βάλουμε μια σειρά για πού θα καταλήξει η συζήτηση. Δεν είναι θέμα του Δήμου Μεσίνης αυτό. Ξέρετε ότι υπάρχει μεγάλο πρόβλημα στον νομό Μεσσηνίας. Έχω επισκεφτεί και περιοχές πέρα από το Δήμο Μεσίνης. Έχω μιλήσει και με τους αδέλφους δημάρχους στους άλλους δήμους, είναι όλοι ανάστατοι και μάλιστα και αυτοί προβαίνουν σε κάποιες ενέργειες στα δημοτικά τους συμβούλια, να ενώσουν και αυτή τη φωνή τους με τη φωνή των παραγωγών προς τα αρμόδια υπουργεία και να συντονίσουμε κάποιες ενέργειες όλοι μαζί για να μπορέσει να έχει και δύναμη και ισχύ η αποφάσεις που θα πάρουμε. Έτσι λοιπόν το πρόβλημα το ξέρουμε, το πρόβλημα αυτή τη στιγμή δεν είναι καταγεγραμμένο ακριβώς. Κανείς δεν μπορεί να μου πει ότι εκεί εκτός από τις περιοχές και κάποια χτήματα που η ζημιά είναι μια αναστρέψιμη, υπάρχει 100% μείωση της παραγωγής. Όμως ακόμα δεν μπορεί κάποιος να προσδιορίσει πού θα κυμανθεί η ζημιά και σε επίπεδο ατομικών εκμεταλλεύσεων και σε επίπεδο δημοτικών κοινοτήτων και σε επίπεδο δήμων και σε επίπεδο νομού. Άρα είναι κάτι που εξελίσσεται. Σε αυτό πιστεύω ότι συμφωνούμε. Εγώ θα ήθελα να τοποθετηθείτε και βέβαια και ο επικεφαλής της αντιπολίτευσης, να τοποθετηθούν και οι εκπρόσωποι σας, όπως έχετε επιλέξει. Εμείς, σαν Δημοτική Αρχή, έχουμε κάνει ένα σχέδιο ψηφίσματος. Όταν τελειώσουμε τη συζήτηση, μπορούμε να το παρουσιάσουμε. Και πάνω σε αυτό το σχέδιο, αν θέλετε να αλλάξουμε κάτι, να προσθέσουμε κάτι που έχουμε παραλείψει, κάτι το οποίο δεν σας ικανοποιεί, να το δούμε. Και εφόσον είναι σε μία βάση λογικής, θα το εντάξουμε. Και μετά θα δούμε πού θα το προωθήσουμε. Έχουμε γράψει βασικά στο αρμόδιο Υπουργείο, το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Και βέβαια θα ενημερωθούν και όλα τα πολιτικά πρόσωπα και όλοι οι φορείς και η αυτοδιοίκηση και δεύτερου βαθμού η περιφέρεια. Εγώ θεωρώ ότι αν δεν έχετε αντίρρηση να ξεκινήσουμε τη συζήτηση με αυτή τη διαδικασία και να μπορέσουμε να καταλήξουμε κάπου με ένα κοινό στόχο. Να μπορέσουμε να καλύψουμε τη ζημιά που θα υποστεί ο παραγωγός. Το πώς θα το δούμε. Ευχαριστώ πολύ κύριε Δήμαρχε. Έχουμε μαζί μας, κύριε Γεωργακόπουλε, θα τοποθετηθείτε ή να δω... Ωραία, θα δώσω το λόγο λοιπόν, αφού δεν έχετε πρόβλημα, στον πρόεδρο της Ομοσπονδίας Μεσσηνίας, τον κύριο Νικολόπουλο Σπύρο. Κύριε Νικολόπουλε, ελάτε σε ένα μικρόφωνο, αν θέλετε, προκειμένου να σας ακούσουμε. Καλησπέρα σε όλους. Όπως προείπατε εσείς, κύριε Δήμαρχε, βρισκόμαστε εδώ σήμερα, γιατί υπάρχει μια τεράστια ζημιά σε όλο τον νομό φυσικά, αλλά και στον ευρύτερη περιοχή του Δήμου Μεσσίνης. Υπάρχουν περιπτώσεις που μιλάμε
για ολοκληρωτική καταστροφή. Αυτό που εμείς λαϊκά λέμε δεν θα στρώσει πανί άνθρωπος, που σημαίνει ότι πλέον δεν μιλάμε για ένα πρόβλημα παραγωγής και για ένα αγροτικό πρόβλημα, μιλάμε για ένα κοινωνικό πρόβλημα, γιατί όπως και εσείς είπατε πριν, μιλάμε για το κατεξοχήν νούμερο ένα προϊόν του νομού, μιλάμε για μας για ένα προϊόν το οποίο στηρίζει ολόκληρη την οικονομία σε μια αλυσίδα επαγγελμάτων και προβλέπουμε ότι με αυτή τη ζημιά ο επόμενος χειμώνας θα είναι πάρα πολύ δύσκολος και θα τεθούν θέματα επιβίωσης για πάρα πολλούς από εμάς. Αυτή τη στιγμή, στην προηγούμενη επίσκεψή μας στον ΕΛΓΑ και μιλώντας με τον προϊστάμενο, μας ανέφερε κάποια νούμερα τα οποία μας συγκλώνησαν. Ουσιαστικά μας είπε ότι προβλέπει, οι προβλέψεις του ακουμπάνε στο 40% μειωμένης παραγωγής σε σχέση με το μέσο όρο των τριών προηγούμενων χρονιών. Και πρέπει εδώ να αναλογιστούμε ότι οι τρεις προηγούμενες χρονιές ήταν μία με ακαρπία η περσινή και μία η προπέρσινη με δάκο και γλυοσπόριο. Οπότε φανταστείτε πόσο χαμηλή θα είναι αυτή η παραγωγή όταν μιλάμε για 40% μειωμένη σε σχέση με τις προηγούμενες. Ποιο είναι το ζήτημα που βάζουμε εμείς και ζητούμε από όλα τα δημοτικά συμβούλια και το περιφερειακό, το οποίο εχθές μάθαμε ότι ψήφισε τα αιτήματά μας, να υπήρχε και αντιπροσωπεία μας εκεί, προκειμένου να έχουμε μια κοινή σύμπλευση και μια πίεση προς το Υπουργείο, γιατί εμείς αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι το Υπουργείο ακόμα δεν έχει αναλογιστεί τη σοβαρότητα του θέματος. Και λέμε το εξής. Εμείς θέλουμε, καταρχήν ζητάμε την άμεση καταγραφή από τον ΕΛΓΑ και εξατομίκευση της ζημιάς, αναπαραγωγό και περιοχή. Αυτό έπρεπε να έχει γίνει εχθές. Σήμερα ίσως να είναι ήδη αργά, γιατί ήδη ο κόσμος μπαίνει και λαβδίζει. Και δεν θα μπορέσει να μετρηθεί αυτή η ζημιά. Βέβαια, ο ΕΛΓΑ, όπως μας απάντησε και ο προϊστάμενός του, θέλει και το ανάλογο προσωπικό για να το κάνει αυτό. Οπότε έρχονται τώρα τα προβλήματα που τόσο καιρό εμείς φωνάζαμε και λέγαμε για υποστελεχωμένες υπηρεσίες ΔΑΟΚ, για υποστελεχωμένες υπηρεσίες ΕΛΓΑ, για αναχρονιστικό κανονισμό του ΕΛΓΑ, να βγουν στη φόρα και να μας δείξουν πόσο δίκιο είχαμε όταν φωνάζαμε. Θέλουμε λοιπόν τώρα την άμεση καταγραφή της ζημιάς αναπαραγωγό και περιοχή. Θέλουμε αποζημίωση στο 100% της ζημιάς στους πληγέντες, εννοείται μόνο, δεν είμαστε απατεώνες, στους πληγέντες μόνο, χωρίς όρους και προϋποθέσεις, χωρίς να μας παραπέμπουν σε φακέλους οι οποίοι θα τρέξουν μέχρι την Ευρωπαϊκή Ένωση και δεν γνωρίζουμε καν μετά την τύχη τους και τι μπορούμε να πάρουμε. Και το λέμε αυτό βασιζόμενοι στην εμπειρία μας από τα προηγούμενα χρόνια, γιατί και πέρυσι για την ακαρπία οι ΔΑΟΚ είχαν βγει και είχαν μιλήσει για 60% ζημιά στο νομό. Ο κύριος Αντιπεριφερειάρχης μας βεβαίωσε ότι εισηγήθηκε φάκελο στο Υπουργείο με αυτή τη ζημιά και δεν ξέρουμε αυτός ο φάκελος αν συζητήθηκε, αν βρίσκεται κάπου, αν υπάρχει, αν είναι σε κάποιο συζητάρι και πολύ φοβόμαστε ότι και ο φετινός φάκελος θα έχει την ίδια τύχη. Γι' αυτό λοιπόν εμείς ζητάμε από τον κρατικό προϋπολογισμό, από οποιοδήποτε φορέα νομίζει ότι μπορεί η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή να δώσει άμεσα λεφτά στους παραγωγούς, να τα δώσει άμεσα τώρα που πονάνε και πλήττονται. Επειδή γνωρίζετε το αντικείμενο πολύ καλά, κύριε Δήμαρχε, ξέρετε ότι υπάρχουν και φυτά που έχουν υποστεί ζημιά εκτός του καρπού. Και αυτό είναι ακόμα χειρότερο, γιατί μιλάμε ότι θα έχουμε μειωμένες παραγωγές και τα επόμενα χρόνια. Θα έχουμε ζημιά, δηλαδή, η οποία μπορεί να μην είναι εύκολα αναστρέψιμη. Εμείς, σαν παραγωγή, βάσει της εμπειρίας μας, μιλάμε για φυτά τα οποία είναι σαν να έχει περάσει από μέσα τους φωτιά. Που σημαίνει ότι αυτά τα μέτρα πρέπει να πάρουμε για να τα επαναφέρουμε. Αυτό ξέρουμε, να τα κόψουμε στα σταυρώματα. Και φανταστείτε για πόσα χρόνια θα κάνουν να επανέλθουν. Οπότε είναι επιτακτικό αυτή τη στιγμή να γίνει η καταμέτρηση και να αποζημιωθούμε και ζητάμε την αλλογή και του Δήμου και της Περιφέρειας. Αυτή τη στιγμή συζητιέται και σε άλλο Δημοτικό Συμβούλιο από ό,τι ξέρουμε του Πύλου Νέστορος, προκειμένου όλοι μαζί σαν ομός να διεκδικήσουμε αποζημίωσεις για τους παραγωγούς μας για να μπορέσουν να ξαναμπούν σε αυτή την καλλιέργεια, γιατί ήδη έχουν κάνει ήδη τα έξοδα καλλιέργειας για τη φετινή συγκομιδή. Δεν θα μαζέψουν κάποιοι και θα πρέπει να ξανακαλλιεργήσουν τα ίδια δέντρα και την επόμενη χρονιά. Φανταστείτε πόσο δύσκολο είναι αυτό το πράγμα για έναν άνθρωπο να το ζητάμε, όταν το κόστος ζωής έξω έχει ανέβει πολύ ψηλά και τα γνωρίζετε όλοι τι ζούμε, και πώς μπορεί αυτός ο άνθρωπος να ανταπεξέλθει σε όλες τις υποχρεώσεις, βάζοντας εδώ θέματα όπως είναι η ασφάλιση των αγροτών, που το 90% των αγροτών είναι ανασφάλιστο αυτή τη στιγμή γιατί δεν έχει να πληρώσει ασφάλεια, που πληρώνουμε ήδη υψηλά κόστη παραγωγής
και έμεσους και άμεσους φόρους που για μας ακουμπάνε το 70 με 80% του εισοδήματός μας. Και σε αυτά όλα ζητάμε από αυτόν τον άνθρωπο λοιπόν να πάει να ανταπεξέλθει χωρίς καν εισόδημα τη φετινή χρονιά. Όλοι να σκύψετε με τις ευθύνες σας ο καθένας πάνω από αυτό το πρόβλημα, προκειμένου να μπορέσουμε να ορθοποδήσουμε και σαν παραγωγή και να παράγουμε κι εμείς ένα ποιοτικό προϊόν που είναι ο στόχος μας και αυτό θέλουμε να κάνουμε πάντα. Και ο καταναλωτής να τρώει ένα φθηνό προϊόν και ποιοτικό, χωρίς να τα καρπώνονται αυτά που παράγουμε μεσάζοντες και διάφοροι άλλοι. Ευχαριστούμε πολύ, κύριο Νικολόπουλο. Βεβαίως. Υποπρόεδρος. Εγώ θέλω να πω ότι χαίρομαι πραγματικά γιατί η παρέμβαση η σημερινή σας είναι ουσιαστική και δεν έχει ίχνος λαϊκισμού. Δεν υπάρχει περιθώριο για λαϊκισμό τώρα και να χαϊδεύουμε αυτιά όταν έχουμε να αντιμετωπίσουμε αυτό το πολύ σοβαρό πρόβλημα που και για την περιοχή μας, για την οικονομία του Δήμου μας και του νομού είναι καθοριστική, αλλά πραγματικά κάποιες οικογένειες δεν θα έχουν τα αυτονόητα. Δηλαδή κάποιες οικογένειες θα περάσουν πολύ δύσκολα. Λοιπόν, σε αυτό το πνεύμα είμαστε κι εμείς. Όταν τελειώσουν οι τοποθετήσεις, να σας διαβάσει ο πρόεδρος το ψήφισμα που έχουμε. Εγώ συμπλήρωσα μια λέξη για την εξατομικευμένη εκτίμηση, γιατί αυτό έχει μια βάση δικαιοσύνης παρά τις οριζόντιες αποζημιώσεις που δίνονται σε τέτοιες περιπτώσεις. Σύντομα θα πω, εγώ έχω βιώσει σύντομα, δεν γίνεται του θέματος, το 2004 που τότε με το ΦΡΟΣ το πρόγραμμα ΨΕΑ τότε, σημερινά ΚΟΕ, πολιτική σχεδίαση εκτάκτων αναγκών τότε, κρατικές οικονομικές ενισχύσεις τότε, λειτουργήσε οριζόντια για όλους, αλλά με εξατομικευμένη εκτίμηση και πρότειναν τότε οι γεωπόνοι του ΕΛΓΑ τι παρεμβάσεις θα κάνουν στα λεόδοντρα ανάλογα με το βαθμό της ζημιάς που είχαν υποστεί από τις ακραίες θερμοκρασίες 9 με 12 Φεβρουαρίου του 2004 που είχαμε φτάσει μείον 10. Αν θυμάστε καλά. Δηλαδή είχε λειτουργήσει τότε το ευρωπαϊκό πρόγραμμα. Όμως εγώ δέχομαι αυτά που είπατε και έχω συμπληρώσει κάτι για την εξατομίκευση των ζημιών. Θα το συμπληρώσουμε όταν ο πρόεδρος κληθεί να διαβάσει το ψήφισμα που έχουμε. Λοιπόν, εγώ αυτά τελειώσω σε πρώτη φάση. Θα τοποθετηθώ στο τέλος πάλι πριν την ανάγνωση του ψηφίσματος. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Δήμαρχε. Κύριε Γεωργακόπουλε, έχετε το λόγο, παρακαλώ. Η Προέδρη των Δημοτικών Κοινοτήτων, εννοείται και. Πρόεδρε. Να μιλήσουν πρώτα οι επικεφαλείς ή όποιος από τους συναδέλφους δημοτικού συμβούλου θέλει και αν επιθυμεί και κάποιος πρόεδρος, βεβαίως. Κύριε Γεωργακόπουλε, ας ξεκινήσουμε με εσάς. Κοιτάξτε να δείτε, εγώ ξεκινώντας το Δημοτικό Συμβούλιο είπα προημερησίας διάταξης να βάλουμε ένα θέμα. Εντάξει. Αφού ήρθε έτσι και υπήρχε έτοιμα, θα περίμενα στην ημερήσια διάταξη να έχει μπει. Δηλαδή τώρα πρέπει να το πούμε, γιατί ομόφωνο ψήφισμα, γιατί εγώ για ψήφισμα καταλάβαινα και από ότι είπαμε ότι πρέπει να πάρουμε ένα ομόφωνο ψήφισμα. Άρα διαχωριστικά ήταν μέσα στα ομόφωνα ψηφίσματα, δεν μπορούμε. Θα πρέπει να φτιάξουμε ένα ψήφισμα. Το να μιλήσουν περισσότεροι άνθρωποι, εγώ θεωρώ ότι πρέπει να μιλήσουν και να έχουμε όσο χρόνο θέλουν. Είναι όμως δύο παρατηρήσεις, τις οποίες πρέπει να τις κάνουμε, συμπληρώνοντας αυτά, κύριε Δήμαρχε. Επειδή με το ΕΛΓΑ αυτές τις μέρες παίρνει ο κόσμος τις επιδοτήσεις και στο ΕΛΓΑ αφαιρείται ένα μεγάλο πληρώνει, πρέπει να αλλάξει το κομμάτι του ΕΛΓΑ όσο αφορά το θέμα αυτό για την κλιματική αλλαγή. Δηλαδή εμείς πάμε να διεκδικήσουμε τα πρώην ΨΕΑ ή τέλος πάντων από Ευρωπαϊκό Ταμείο, ενώ ουσιαστικά όλη τη δουλειά θα την κάνει έτσι κι αλλιώς ο ΕΛΓΑ. Εξατομίκευση δεν λέει κανένας να πάρθουν χρήματα. Επειδή είμαι σε μια περιοχή που έχει ολική καταστροφή, η Θόμη δεν έχει βρέξει καθόλου. Ξέρω και την περίπτωση, έχω πάει και καλό καιρό, έχω πάει και σε πολλά μέρη, στη Λευκοχώρα, έχω πάει σε πάρα πολλά. Είναι μεγαλύτερη από ό,τι πραγματικά είπατε, είναι πολύ πιο μεγαλύτερη και πιο τραγική η κατάσταση. Επειδή πολλές φορές συζητάμε και να γιατί το κομμάτι της κλιματικής αλλαγής μας βάζουν συνέχεια το κομμάτι της κλιματικής αλλαγής. Αυτό θα το έχουμε. Θα έχουμε μπροστά μας. Άρα το ψήφισμα θα πρέπει. Δεν ξέρω τι εννοούσατε λαϊκισμός. Εγώ θα είμαι ο τελευταίος, επειδή προέρχομαι μέσα από και συνδικαλιστικά στην Πασεγές πολλά χρόνια, στηρίζαμε τέτοιες πρωτοβουλίες. Να μπούμε δηλαδή στην ουσία το φυτικό κεφάλαιο ή το ζωικό κεφάλαιο να πηγαίνει εξατομικευμένο. Εξατομικευμένα, γιατί πάντοτε θα υπάρχει αδικία. Αλλά μην το χαλάσουμε όμως την εικόνα στο ότι
κάποιοι μπορεί να ωφεληθούν από μια διαδικασία. Εμείς πρέπει να δείξουμε και τον ομόφωνο χαρακτήρα του ψηφίσματος, αυτό που είπαμε προηγουμένως, αλλά θα πρέπει και να, το, στο ψήφισμα να δούμε, να τονίσουμε τις αλλαγές που πρέπει να κάνουν. Το διάβασα το, μερικές από τα, μερικά από τα αυτά. Δεν ξέρω, Δήμαρχε, τι έχετε επεξεργαστεί. Εκείνο που επειδή στην, το κομμάτι της ξηρασίας ήταν το μεγάλο ζητούμενο και σε άλλες χώρες όπως η Ισπανία, σήμερα στη Βαλένθια, από την οποία έχω επισκεφτεί, έχουν 200 νεκρούς από πλημμύρες. Άρα πάλι και εκεί το, η φυτική παραγωγή μπαίνει, θα έχει καταστραφεί. Εμείς δηλαδή οι αγρότες που είναι οπουδήποτε και αν είναι, πρέπει να αλλάξουν όσο αφορά τον τρόπο που, γίνεται, που δίνονται τα χρήματα. Εξατομίκευση και σε οποιαδήποτε αλλαγή. Αυτό που είπε ο κύριος Δήμαρχος προηγουμένως για το θέμα του πάγου είναι μικρό μπροστά σε αυτό που έχουμε τώρα. Είναι μικρό γιατί ήταν μερικές περιοχές, μεγάλο όσο αφορά το ένα τμήμα της άνομης υγείας, αλλά μικρό μπροστά σε αυτό το φαινόμενο που έχουμε μπροστά μας και δεν ξέρουμε πότε θα σταματήσει αυτό. Εγώ θα σταματήσω, θα κάνω μια μικρή τοποθέτηση στο τέλος, αλλά θέλω να δοθεί ο λόγος σε περισσότερους προέδρους. Κύριε Δήμαρχε, ας κρατήσουν να τοποθετηθούν για να βγει ένα. Πέρα από το ομόφωνο που λέμε και όλοι και συμφωνούμε, να έχει και την άποψη και τη γνώμη, γιατί μπορεί να μπουν και άλλα θέματα τα οποία αυτή τη στιγμή το Δημοτικό Συμβούλιο. Κύριε Γεωργακόπουλε. Κύριε Θεοδωρακόπουλε. Ναι. Εγώ είμαι και ο πρόεδρος του Αγροτικού Συλλόγου της περιοχής. Οπότε, να αρχίσω να σας αναφέρω το πρόβλημα. Δεν χρειάζεται, τα είπε όλα ο Σπύρος. Τα έχει πει και ο Δήμαρχος στις προηγούμενες συνεδριάσεις που είχαμε εδώ. Μακάρι να μπορούσαμε εμείς να αποφασίζαμε και να δίναμε εμείς ο Δήμος μας να έδινε την αποζημίωση. Αλλά εκείνο που μπορεί όμως να κάνει ο Δήμος είναι να στηρίξει τα αιτήματά μας, των αγροτών, και να πάνε ακριβώς όπως τα έχουμε φέρει, όπως θα πάμε σε όλους τους Δήμους στην περιφέρεια. Γιατί καλό είναι όταν θα βγει ένα ψήφισμα, μία απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου, να συντάσσεται και να είναι ίδια με τις. Με τους άλλους Δήμους και με την περιφέρεια. Αυτή τη στιγμή, όπως σας είπα και πριν, όταν ξεκίνησε το Δημοτικό Συμβούλιο, γίνεται και στο Δήμο Πύλου Νέστορος το ίδιο θέμα, έχει μπει και εκεί. Μιλήσαμε με τον Δήμαρχο χθες στη Σπύλου, μας είπε ότι στηρίζει τα αιτήματά μας και αυτό είναι καλό να γίνει, δηλαδή όλοι εμείς οι παρατάξεις που είμαστε εδώ, να στηρίξουμε τα αιτήματα για να είναι η ίδια παντού. Δηλαδή να μην κάνουμε κάποιες αλλαγές ή κάποιες τροποποιήσεις όσον αφορά τα αιτήματα που έχουμε. Είναι δίκαια, δεν λέμε εμείς. Εμείς λέμε ότι κάποιοι που έχουν πάθει τεράστια καταστροφή θα αντιμετωπίσουν και πρόβλημα επιβίωσης. Θα αντιμετωπίσουμε, για να βάλω και τον εαυτό μου μέσα, γιατί είμαι και εγώ μέσα στους πιο άμεσα πηγέντες. Λοιπόν, εγώ προτείνω τα αιτήματα του Συλλόγου και της Ομοσπονδίας να ψηφιστούν ομόφωνα εδώ από το Σώμα. Ευχαριστώ. Κάποιος από τους κύριους συναδέλφους. Δημοτικό Συμβούλιο. Ναι, θέλετε να διαβάσω το ψήφισμα, να το δούμε λιγάκι, αν είναι στα πλαίσια αυτά, Πρόεδρε, αν είναι στα πλαίσια από τα οποία και εσείς στηρίζετε. Πολύ ωραία. Λοιπόν, να κρατήσουμε τη σειρά της διαδικασίας, όπως είπαμε. Αν ένας από τους συναδέλφους θέλει να πει κάτι πριν μπούμε στους Πρόεδρους των Δημοτικών Κοινοτήτων, κάποιος συνάδελφος, Δημοτικός Σύμβουλος, θέλει να τοποθετηθεί επί του θέματος. Ο κύριος Μαλιώτης. Άλλος, κύριος συνάδελφος. Η κυρία Βρούμη. Πολύ ωραία. Κύριε Μαλιώτη, έχετε το λόγο. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Συμμεριζόμαστε, γιατί και εμείς είμαστε αγρότες εκτός των άλλων επαγγελμάτων που κάνουμε, το πρόβλημα το μεγάλο που έχετε, γιατί είναι κοινωνικο-οικονομικό και συνάμα πολιτικό. Οι προτεραιότητες που έπρεπε να έχει πάρει η οποιαδήποτε κυβέρνηση τώρα και η προηγούμενη είναι να έχει αγγίξει απάνω στο πρόβλημα, το οποίο ήταν ορατό. Γιατί για πολλά χρόνια μιλάμε για κλιματικές αλλαγές. Και αν κοιτάξετε και στα ντοκιμαντέρ και στις ειδήσεις, το πρώτο σαν θέμα είναι η κλιματική αλλαγή και η έλλειψη νερού γενικότερα, όσον αφορά την καλλιέργεια, τα ζώα και τους ανθρώπους. Γιατί θα αντιμετωπίσουμε και εμείς σαν άνθρωποι πρόβλημα, δεν θα έχουμε νερό αργότερα να πιούμε και να πληθούμε. Και γι' αυτό πρέπει να μπουν προτεραιότητες και από την κυβέρνηση και από τους Δήμους και να στηρίξουμε τα δίκαια και σωστά αιτήματά σας με πέρα από όποια δύναμη έχουμε. Εξαντλήσουμε κάθε πιθανότητα. Είμαστε στο πλευρό σας εμείς. Θέλουμε να δοθεί λύση και θέλουμε να υπάρχει προγραμματισμό από την κεντρική διοίκηση της χώρας και όχι να υπάρχει η πίεση από τους παθόντες προς την κεντρική διοίκηση και τότε να αποφασίζουν τι θα κάνουν. Πρέπει να είναι μια αρχή για να δει ένα πρόγραμμα και στο μέλλον αυτό που γίνεται να είναι ήδη σχεδόν δοσμένη η λύση. Γιατί θα αντιμετωπίσουμε ακραία καιρικά φαινόμενα υψηλών θερμοκρασιών και ανοβρίας, από ό,τι φαίνεται. Και πρέπει και ο Δήμος, όχι μόνο σαν παραγωγή, αλλά και ο Δήμος, που είχαμε και πρόσφατα μια συζήτηση, να βάλει προτεραιότητες που είναι η υδάτινη πόρη. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, κύριε Μαλιώτη. Η κυρία Δρούμου.
Ναι, καλησπέρα. Χαιρετώ όλους παρευρισκόμενους. Εγώ θέλω να πω ότι ενώ η κάθε κυβέρνηση, ο κάθε Δήμος ξέρει από πριν την κλιματική αλλαγή, θα έχει προνοήσει για μέτρα. Οι αγρότες να νιώθουν ασφάλεια, να καλλιεργούν τα προϊόντα τους, να το πουλάνε σε λογικές τιμές. Είναι η πρώτη συντροφική αλυσίδα. Η τροφική αλυσίδα αρχίζει από τους αγρότες μας. Να μην έρχονται κάθε φορά εδώ και να ζητούν τα αυτονόητα. Εγώ αυτό θα ήθελα να δω σε ένα κράτος δικαίου. Έχουμε πάγο, τρέχουν οι παντοπαραγωγοί. Έχουμε ξηρασία, τρέχουν οι λεπαραγωγοί. Τρέχουν οι σταφυδοπαραγωγοί. Κάπου πρέπει να υπάρχει μια συνέπεια, ένας προγραμματισμός. Δεν μπορούν οι άνθρωποι να έρχονται εδώ κάθε φορά, γιατί έχω μεγαλώσει και εγώ σε αγροτική οικογένεια, όπως και πιο πολλοί από εδώ, να ζητάνε τα αυτονόητα. Έχουν και τις δουλειές τους. Δεν πληρώνονται από κάπου, δεν έχουν μόνιμο μισθό κάθε μήνα. Για να έρθουν εδώ, αφήσανε δουλειές, σοβαρές δουλειές. Και να ξέρετε ότι είμαστε στο πλευρό σας. Ευχαριστώ. Να έχουν το λόγο όσοι από τους προέδρους των δημοτικών κοινοτήτων θα ήθελαν να τοποθετούν στο θέμα. Εκτός από τον κύριο Βατρινό, μήπως. Αν θέλει κάποιος άλλος πρόεδρος να ανοίξει να σε... Ο κύριος Λεντούβης, ο κύριος Νικολακόπουλος... Όχι. Οπότε, ξεκινάμε με τον πρόεδρο της Δημοτικής Συνότητας Μαρμαρωτίου. Παρακαλώ, κύριε Βατρινιά. Καλησπέρα, κύριε πρόεδρε, κύριε δήμαρχε, κύριε δημοτικοί σύμβουλοι, κύριοι παρευρισκόμενοι. Εγώ θα ξεκινήσω από το θέμα του ΕΛΓΑ. Πρώτα-πρώτα. Ο ΕΛΓΑ ήδη θα έπρεπε να είχε στείλει γεωπόνους. Διότι οι παρατηταμένες ζέστες και οι θερμοκρασίες υψηλές έχουν δημιουργήσει το πρόβλημα. Αυτό θα έπρεπε να το είχε κάνει ο ΕΛΓΑ και να έχει πάρει εκτιμήσεις και των κτημάτων με τις ζημιές. Εγώ θα ξεκινήσω με το εξής. Ποτίζω μία ελιά τώρα εδώ και 10 μέρες με ΦΥ 25, 5 ώρες κάθε μέρα. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. Θα πάμε στο άλλο κομμάτι. Τι να ξαέλιες, την τοπική κοινότητα Χατζή. Σας πληροφορώ ότι τα κλαδιά σπάζανε. Η σκόνη σηκωνότανε σύννεφο. Τα δέντρα ήταν έτοιμα να ξεραθούνε. Και έχω τεινάξει εδώ και 10 μέρες. Εάν θα πάμε αυτή τη στιγμή να δούμε τα δέντρα, αρχίζουν και καταραίουν. Τα ήδη τεναγμένα. Επομένως θα έχουμε πρόβλημα και στα τεναγμένα δέντρα. Δεν το συζητάω δε για την καταστροφή που έχει γίνει σχεδόν σε όλες τις τοπικές κοινότητες του Δήμου Μεσίνης. Το ποσοστό είναι από 50% και πάνω. Ζητάω από τους αρμόδιους υπεύθυνους της κυβέρνησης να προχωρήσουν άμεσα στις κινητοποιήσεις, να στείλουν τους αρμόδιους γεωπόνους και να κάνουν τις εκτιμήσεις που πρέπει για τον κόσμο. Αυτό έχω να δηλώσω και είμαι παρόν και συμπαραστέκουμε. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ο κύριος Λεντούδης, ο πρόεδρος μου της Δημοτικής Βλάσης. Παρακαλώ, κύριε Λεντούδη. Δύο πραγματάκια. Τούτες μέρες, χθες, σήμερα πήρατε όλοι μηνύματα στο κινητό όσον αφορά τις επιδοτήσεις, έτσι δεν είναι? Είδατε πόσο αυξήθηκε ο ΕΛΓΑ? Πιστεύω ότι το είδατε. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, αυτό που πρέπει. Δεν θα πω εγώ τώρα τη ζημιά. Τα ξέρετε όλοι, τα είδατε τι πάθαμε. Θα πεινάσουν όμως οι οικογένειες. Αυτό είναι δεδομένο ότι θα πεινάσουν οι οικογένειες. Γιατί υπάρχουν οικογένειες που ζουν μόνο με την ελιά, μόνο καλλιέργεια. Αυτοί οι ταλέποροι που μείναν στα χωριά και που παλεύουν να κρατήσουν και την παραγωγή, να κρατήσουν και τον τόπο και τα χωριά, θα φύγουν. Θα εγκαταλείψουν. Θα υπάρχουν μεροκάματα. Από εδώ και από εκεί. Άρα, αυτό που γίνεται σήμερα εδώ πρέπει να το περιφρονήσουμε. Είναι πρωτόγνωρο. Υπάρχει μια ομοψυχία, μια ομοφωνία, Δημοτικό Συμβούλιο, Δήμαρχος, κόσμος, αγρότες, να βγει ένα κοινό ψήφισμα έτσι ώστε να πιέσουμε να μας αφουγκραστούν. Πρέπει να μας ακούσουν. Ο κόσμος έχει πραγματικά προβλήματα. Δεν μαζεύτηκε ο κόσμος εδώ για το Θεέ Αθήνε, ούτε για να το δείξει τηλεόραση. Υπάρχουν προβλήματα. Λιμοκτονούν στα χωριά αυτή τη στιγμή. Και έχουμε και τα μεροκάματα 70 και 80 ευρώ, για να βρει άκρη. Λοιπόν, περιφρουρήστε αυτή την ομοφωνία, πάμε σε αυτή τη διαδικασία με ένα διαδικτυακό πλαίσιο να μπορέσουμε να πάρουν οι άνθρωποι κάποιες αποζημιώσεις για την παραγωγή τους. Ευχαριστούμε, κύριε Λεντούδη. Αν είναι κάποιος από τους προέδρους εδώ των Δημοτικών Κοινοτήτων και θέλει να τοποθετήσει το θέμα κι αυτός, να προσθέσει κάτι το οποίο δεν είπαμε, δεν βλέπω κάτι. Λοιπόν, οπότε ας διαβάσουμε το ψήφισμα, να το ακούσουν και οι εκπρόσωποι εδώ των παραγωγών. Λοιπόν, σήμερα 5/31 Οκτωβρίου του 2024, το Δημοτικό Συμβούλιο, με αφορμή τις προκληθήσεις ζημιές από την παρατεταμένη ανομβρία στη λιοκαλλιέργεια και λαμβάνοντας υπόψη ότι τα τελευταία χρόνια η ξηρασία και η αλλαγή του κλίματος ζημιώνει σταθερά την καλλιέργεια της ελιάς, του αγροτικού εισοδήματος και ως εκ τούτου την ανασφάλεια των αγροτών μας. Ειδικότερα φέτος, οι ελάχιστες χειμερινές βροχές, συνδυαστικά με τις υψηλές για μεγάλο χρονικό διάστημα του καλοκαιριού θερμοκρασίες και τη συνεχιζόμενη ανομβρία, έχουν δημιουργήσει μεγάλες ζημιές στην παραγωγή. Σε πολλά αγροτεμάχια η ζημιά πλησιάζει το 100% στην ερτημένη παραγωγή και όσο συνεχίζονται οι ίδιες καιρικές συνθήκες, το πρόβλημα θα διευρύνεται. Παράλληλα,
έχει ζημιωθεί και το φυτικό κεφάλαιο. Και σε πολλές περιπτώσεις δεν είναι βέβαιο ότι θα ανακάμψει, ακόμα και αν ο καιρός στους επόμενους μήνες εξελιχθεί φυσιολογικά. Περιοχές που έχουν υποστεί τις μεγαλύτερες ζημιές είναι εντοπισμένες και από κλιμάκιο του ΕΛΓΑ, το οποίο μας επισκέφθηκε στα μέσα του Οκτώβρη του 24. Η οικονομία της ευρύτερης περιοχής του Δήμου Μεσίνης στηρίζεται κυρίως στην παραγωγή ελαιολάδου. Συνεπώς, το τεράστιο οικονομικό πρόβλημα που αναμένεται θα έχει σοβαρές οικονομικές και κοινωνικές επιπτώσεις και μάλιστα σε περιοχές με ήδη έντονο το δημογραφικό πρόβλημα. Ζητάμε από την κυβέρνηση την άμεση καταγραφή των ζημιών με εξατομικευμένη εκτίμηση των παραγωγών που έχουν πληγεί με βάση την απώλεια και την αποζημίωσή τους με βάση την απώλεια της παραγωγής τους. Την αναθεώρηση και επικαιροποίηση του κανονισμού του ΕΛΓΑ, ώστε να αποζημιώνει τις ζημιές από αίτια που πλήττουν τη γεωργία λόγω της κλιματικής αλλαγής και ως τώρα δεν προβλέπονται. Ως Δήμος Μεσίνης, εκφράζουμε την αγωνία μας ότι αν δεν ληφθούν άμεσα υποστηρικτικά μέτρα, η γεωργία θα οδηγηθεί μοιραία σε κατάρρευση με ανυπολόγιστες συνέπειες και όχι μόνο για την Ήπεθρο, αλλά και το σύνολο της ελληνικής κοινωνίας. Καλούμε όλους τους φορείς να συνδράμουν αποφασιστικά για τη διεκδίκηση των αιτημάτων προς όφελος της αγροτικής παραγωγής των αγροτών μας. Να πω, εμείς θα προτιμούσαμε να περάσει όπως είναι το ψήφισμα που σας φέραμε, προκειμένου να πω ότι εμείς στα 4 αιτήματα που έχουμε καταθέσει αυτή τη στιγμή έχουμε 2 τα οποία είναι άμεσης ανάγκης, δηλαδή η αποζημίωση και η άμεση καταγραφή και εξατομίκευση της ζημιάς, και 2 τα οποία πρέπει να προβλεφθούν για τα επόμενα χρόνια. Τα διαβάζετε, είναι η αλλαγή του αναχρονιστικού. Πρόεδρε μου, συμφωνούμε να το διαβάσει όμως και αυτό για να έχουν όλοι μια διαφορά. Απλώς εμείς είχαμε βάλει λίγο και τα χαρακτηριστικά του Δήμου Μεσίνης. Δεν αναφέρεται ο Δήμος Μεσίνης, θα αναφέρεται μόνο. Διάβασε τα αιτήματα δηλαδή. Και όλα μόνο. Και όλο, δεν μας πειράζει, εντάξει. Θα το διαβάσουμε ολόκληρο για μια συνέχεια. Το περάσουμε, έτσι το ίδιο είναι. Με διαφορετική διατύπωση. Ωραία, να δούμε λοιπόν και το ψήφισμα που έχει προτείνει ο Σύλλογος. Τεράστιες ζημιές έχουν υποστεί τα ελαιόδεντρα της ευρύτερης περιοχής του Δήμου Μεσίνης από την παρατεταμένη ανομβρία και τους καύσωνες του καλοκαιριού. Σε πολλές περιπτώσεις γίνεται λόγος ακόμη και για ζημιά που φτάνει το 100% της παραγωγής. Με τη ζημιά να γίνεται μεγαλύτερη όσο συνεχίζει η ανομβρία και η ζέστη. Είναι πρόκληση η κυβέρνηση και η τοπική αυτοδιοίκηση να επικαλούνται τον αναχρονιστικό κανονισμό του ΕΛΓΑ που δεν καλύπτει τη ζημιά και να καλλιεργούν ψεύτικες ελπίδες στους παραγωγούς για κονδύλια από την Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω ΚΟΑ. Δεν έχουμε καμία εμπιστοσύνη στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τα ΚΟΑ και την περσινή χρονιά φτιάχτηκαν και κατατέθηκαν φάκελοι για την ακαρπία που δεν έχουν ούτε ενημέρωση για το τι γίνεται. Είναι πάγιο αίτημα του Οργανωμένου Αγροτικού Κινήματος πανελλαδικά η αλλαγή του αναχρονιστικού και αντιδραστικού κανονισμού του ΕΛΓΑ, ώστε να αποζημιώνει στο 100% τη ζημιά από όλους τους φυσικούς κινδύνους και νόσους με επαρκή κρατική χρηματοδότηση. Αίτημα στο οποίο και αυτή η κυβέρνηση, όπως και όλες οι προηγούμενες, κλείνουν τα αυτιά οδηγώντας με πολιτικές αποφάσεις σύμφωνα με τις κατευθύνσεις της ΚΑΠ, των ΕΛΓΑ, στην απαξίωση και την ιδιωτικοποίηση. Αν δεν αναπληρωθεί το εισόδημα των ελαιοπαραγωγών με ευθύνη της κυβέρνησης, η Ήπεθρος θα καταρρεύσει οικονομικά και η ελαιοκαλλιέργεια μπορεί να εγκαταλειφθεί μαζικά. Η ελαιοσυγκομιδή έχει ήδη ξεκινήσει. Πότε θα γίνει εξατομίκευση της ζημιάς ανά παραγωγό και περιοχή? Χθες έπρεπε να έχουν βγει γεωπόνοι, έστω και αν καταγράφουν τη ζημιά. Έχουμε τη δύναμη μέσα από τον αγώνα μας να επιβάλλουμε στην κυβέρνηση να μας σεβαστεί και να ικανοποιήσει τα δίκαια αιτήματά μας, ώστε να παραμείνουμε στον τόπο μας και να συνεχίσουμε να παράγουμε. Απαιτούμε άμεση καταγραφή της ζημιάς ανά παραγωγό και περιοχή. Αποζημίωση στο 100% της ζημιάς στους πληγέντες χωρίς όρους και προϋποθέσεις. Την αλλαγή του αναχρονιστικού κανονισμού του ΕΛΓΑ, ώστε να αποζημιώνει το 100% του φυτικού και ζωικού κεφαλαίου από κάθε ζημιά. Άμεση σύσταση επιστημονικής τεχνικής ομάδας για τη δρομολόγηση με διαδικασίες κατεπήγοντος αρδευτικών έργων προσαρμοσμένων στις εδαφικές γεωλογικές ιδιαιτερότητες και ανάγκες των περιοχών της Μεσσηνίας. Αυτό ήταν το ψήφισμα του Συλλόγου εδώ που έχουμε. Στον Υπουργό Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών, στον Υπουργό Ανάπτυξης, βουλευτές του νομού, στον Περιφερειακό Συμβούλιο και στην ΠΕΔ Πελοποννήσου. Εντάξει, συμφωνούμε. Πιστεύω ότι ένας αγώνας. Και εμείς ευχαριστούμε το Δημοτικό Συμβούλιο. Πριν να φύγουμε, θα κάνω ανοίξη για άλλο ένα θέμα, το οποίο θα πρέπει να γίνει σε επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο και να ξαναέρθουμε εδώ όπως μαζευτήκαμε. Είναι το θέμα της εγκληματικότητας και της παραβατικότητας.
Είναι ένα θέμα το οποίο ταλανίζει την περιοχή μας και το Δήμο μας. Τα χωριά μας υποφέρουν, αλλά και η πόλη της Μεσίνης πλέον, να μην κρυβόμαστε. Και θα πρέπει, νομίζω, να συζητήσουμε και αυτό το θέμα άμεσα, προκειμένου να πάρθουν μέτρα και να δούμε το τι μπορούμε να κάνουμε. Εμείς θα προτείναμε δήμαρχοι, ακόμα και στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο, αν ετοιμαστείτε, να το συζητήσουμε πιο. Το ξέρω ότι το κουβεντιάζετε, αλλά το θέμα είναι ότι πρέπει να πάρουμε και μέτρα για το τι θα γίνει. Ευχαριστούμε πολύ, Πρόεδρε. Ευχαριστούμε πολύ και τους εκπροσώπους των παραγωγών και τους φίλους παραγωγούς της περιοχής μας.